Όταν έχω εσένα μπορώ να ονειρεύομαι ξανά. Ανοίγομαι στη θάλασσα πανιά και πιάνω με τα χέρια μου τον κόσμο να το φτιάξω. Όταν έχω εσένα μπορώ να μην βυθίσω με αργά τα βράδια που πληγώνεται η καρδιά και πιάνω το μαχαίρι το σκοτάδι να χαράξω. Κάνε ένα βήμα να κάνω εγώ το επόμενο, αίμα μου και σχήμα, λόγος και ψυχή στο συμφραζόμενο. Όταν έχω εσένα νιώθω σαν παιδί, έχω έναν άνθρωπο. Μη φοβού κανένα, εσύ κι εγώ στον κόσμο τον απάνθρωπο. Εσύ κι εγώ. Όταν έχω εσένα μπορώ να βάψω με ασήμητη σκουριά, μπορώ να κινηθώ με σιγουριά, να πιάσω με τα χέρια μου τους ράκους να σκοτώσω. Όταν έχω εσένα αντέχω, πάω δίπλα στον κρεμό. Το ξέρω, έχω ένα χέρι να πιαστώ, κοντά μου έναν άνθρωπο τα χρόνια μου να ενώσω. Κάνε ένα βήμα να κάνω εγώ το επόμενο, αίμα μου και σχήμα, λόγος και ψυχή στο συμφραζόμενο. Έχω έναν άνθρωπο, μη φοβού κανένα, εσύ κι εγώ στον κόσμο τον απάνθρωπο. Εσύ κι εγώ. Όταν έχω εσένα. Όταν έχουμε εσάς, μπορούμε ακόμη περισσότερα, μπορούμε ακόμη πιο ψηλά, μπορούμε ακόμη μεγαλύτερη προσπάθεια. Έτσι, όλοι μαζί για ένα όνειρο, μια ευχή. Όταν έχουμε εσάς όμως, μόνο τότε όλα γίνονται σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Καλησπέρα σας, καλώς μας ήρθατε στο Dancing for You. Με ένα πολύ όμορφο κομμάτι, έτσι πολύ συναισθηματικό, κάναμε ξεκίνημα. Ένα θερμό χειροκρότημα για όλους τους επαγγελματίες μας τραγουδιστές. Και φυσικά, ιδιαίτερες ευχαριστίες στον πιανίστα Παναγιώτη Καρατσά και στον Νικόλα Ντίμα. Τους ευχαριστούμε πολύ. Όπως και στην Αντιγόνη Τασουρή φυσικά, έτσι που έχει επιμεληθεί το στήσιμο εδώ των ζευγαριών μας, των επαγγελματιών μας. Τα ζευγάρια μας θα τα δούμε στη συνέχεια.